Games και σε αυτό το βίντεο θα δούμε όλη μου την εμπειρία από το Hackathon Ελλάδας-Τουρκίας. Για αρχή, επειδή συχνά με ρωτάτε πού βρίσκω όλες αυτές τις ευκαιρίες και τους διαγωνισμούς, το βρήκα το συγκεκριμένο στο Google και το νόημα ήταν ότι είναι ένα hackathon για Ελλάδα και Τουρκία ώστε να συμφιλειωθούν οι δύο χώρες. Η πρώτη φάση ήταν online για 3 εβδομάδες και συνεργαζόμασταν με μια τουρκική ομάδα 4 ατόμων και εμείς από Ελλάδα ήμασταν 4 από το Πανεπιστήμιο και έπρεπε να φτιάξουμε κάτι που σχετιζόταν με smart cities. Και καταφέραμε να φτάσουμε στην ημιτελική φάση, η οποία γινόταν από κοντά στην Τουρκία. Εδώ βλέπουμε την πρώτη μέρα που φτάσαμε στη Τουρκία και όλος περιέργως είχε χιόνια. Δεν είχε χιονίσει στην Τουρκία για 4-5 χρόνια και έτυχε εμείς να πάμε τη μέρα που αποφάσισε ο καιρός να χιονίσει. Ήταν όμως πάρα πολύ όμορφα. Πήγαμε σε διάφορα αξιοθέατα, πήγαμε σε ένα παλάτι, πήγαμε στην Αγία Σοφιά και ήταν πάρα πολύ όμορφα, αλλά η αλήθεια είναι ότι ξεπαγιάσαμε τελείως. My gold on the wall. So gold, the ceiling decoration with gold is showing off your richness. So gold on the wall, our Sultan put. Μου φάνηκε πολύ ωραία πόλη, αλλά όπως καταλαβαίνετε πήγαμε για ένα σκοπό, πήγαμε για το Hackathon και όχι για διασκέδαση ούτε για τουρισμό. Αυτό εδώ ήταν το ξενοδοχείο μας. Μας πρόσεξαν πάρα πολύ από την οργάνωση, δεν έχω λόγια, ήταν ένα πεντάστερο. Εδώ ήταν το δωμάτιο, πολύ όμορφα όλα, πεντακάθαρα, βολικά. 13ο όροφο ήταν το δωμάτιό μου. Είχα πάθει λίγο σοκ στην αρχή, αλλά το συνήθισα και μου φάνηκε πολύ cool. Και φτάσαμε εκεί πέρα. Bilisim Vadisi λεγόταν ο χώρος στον οποίο φιλοξενούταν το Hackathon. Και φτάνουμε λοιπόν στον ημιτελικό. Το άγχος ήταν απερίγραπτο. Δεν νομίζω να είχα τόσο άγχος στις Πανελλήνιες όσο είχα για αυτό το συγκεκριμένο Hackathon. Ήταν από τα βασικά, μάλλον ήταν το μεγαλύτερο Hackathon στο οποίο έχω πάει μέχρι στιγμής. Όχι πως έχω πάει σε πάρα πολλά, όπως έχετε δει στο κανάλι μου, όμως γενικά πηγαίνω. Μας κάνανε εισαγωγή την πρώτη μέρα και είχαν έρθει ένα σωρό πολιτικοί και μας έλεγαν ότι είμαστε το μέλλον των χωρών μας και τέτοια και ήταν πολύ ενθαρρυντικοί όλοι. Πριν να πάμε στο fun part που είναι το coding εννοείται και το τι φτιάξαμε τελικά για να δείξουμε, θα ήθελα να σας πω ότι άμα θέλετε να μπείτε σε κάποια σχολή πληροφορικής πρέπει να ξέρετε πάρα πολύ καλά μαθηματικά. Και δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος για να μάθετε μαθηματικά από την ιστοσελίδα Didactics που τα φέρνει όλα μέσα στην οθόνη σας. Τα έχετε όλα, βίντεο, quiz, ασκήσεις και όλα αυτά με μια πάρα πολύ συμπαθητική τιμή για όλους. 25 ευρώ για όλο το χρόνο είναι το πακέτο της θεωρίας της τρίτης λυκείου για τις Πανελλήνιες για να γράψετε 25 στα 25 στη θεωρία. Μην ξεχάσετε να πάτε στην Didactics μετά αφού παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο και να βάλετε τον κωδικό Artemis στο checkout για 10% έκπτωση σε οτιδήποτε πάρετε.
Κάπως έτσι ξεκινάμε πολύ δυναμικά το κώδικα και όλη τη δουλειά για να φτιάξουμε από την αρχή μία ωραία εφαρμογούλα που θα δείτε σε λίγο. Η ομάδα μας, όπως ήταν και στους κανονισμούς του Hackathon, αποτελούταν από 4 άτομα από την Τουρκία και 4 άτομα από την Ελλάδα. Από την Ελλάδα ήμουν εγώ, ο Άγγελος, η Αργυρό και ο Μάριος. Από την Τουρκία είχαμε την Αϊμπουκέ, την Έσγη, τον Ισμαήλ και τη Λέιλα. Νομίζω ότι ήμασταν κιόλας η μόνη ομάδα η οποία είχε 2 team leaders κοπέλες και όχι αγόρια. Ms. Leila Bayram and Artemis Leonardou will be presenting. Welcome on stage. Break a leg, ladies. Λοιπόν, αυτό που φτιάξαμε ήταν μια εφαρμογή η οποία λέγονταν Emergenex και έχει σχέση με το Emergency Management. Και στην Ελλάδα και στην Τουρκία είχαμε προσέξει ότι σε πάρα πολλά emergencies, όπως είναι στις πυρκαγιές, δεν έχουμε άμεσα ανταπόκριση με κάποιο όχημα να έρθει να βοηθήσει, τέλος πάντων. Και έτσι αυτή η εφαρμογή που φτιάξαμε έχει ως σκοπό να βάζει το εκάστοτε πυροσβεστικό κέντρο, για παράδειγμα, τα οχήματα που έχει, τα ελικόπτερα που έχει και να παίρνει smart suggestions σχετικά με το ποιο όχημα να στείλει πού. Δηλαδή, αναλόγως με το πού υπάρχει πρόβλημα, πού υπάρχει φωτιά, πού υπάρχει κάποιο request, να στέλνει το κατάλληλο όχημα το οποίο είναι διαθέσιμο και είναι πιο κοντά στην εκάστοτε περίπτωση. Για να μην χρειάζεται οι άνθρωποι να παίρνουν όλη την ώρα τηλέφωνο ο ένας στον άλλον και να ρωτάνε πού είσαι, μπορείς να πας εκεί, μπορείς να πας από εδώ κτλ. Από μεριάς κώδικα, επειδή ήμουνα solo dev, γιατί τα άλλα παιδιά δεν πολύ ξέρανε και επίσης δεν είχα ξαναφτιάξει ποτέ μου εφαρμογή, είχα χρησιμοποιήσει React Native για το frontend και είχα σκοπό να κάνω backend, αλλά χρονικά δεν έβγαινε, οπότε όλα τα στοιχεία που φαινόντουσαν ήταν JSON, που είναι λίγο αστείο, αλλά για πρώτη εφαρμογή και για τόσο λίγο χρόνο, επειδή φτιάχτηκε μέσα σε 2 μέρες, πιστεύω ότι ήταν αρκετά ok. Ήταν φοβερή εμπειρία και δώσαμε αρκετή δουλειά, αλλά όπως καταλαβαίνετε δεν προκριθήκαμε στο τελικό. Όσοι ήταν κάτω από 20, κανένας δεν πέρασε στις πρώτες 6. Οπότε φαντάζομαι ότι για την ηλικία μας και για το επίπεδό μας τα πήγαμε πάρα πολύ καλά, εννοείται, ως ομάδα. Τι κάνεις? That's an alarm or something, okay? Επίσης, κάπου εδώ να πω ότι όλα αυτά τα πλάνα ήταν από τις λίγες φορές που ήμουν ξύπνια. Το βράδυ έγραφα κώδικα και κοιμόμουν πάρα πολύ λίγο, δηλαδή όλο το τριήμερο, αν κοιμήθηκα 7 ώρες συνολικά, μην βλέπετε μόνο ότι ήταν ωραία και ότι ήταν πεντάστερο και τα λοιπά, να βλέπετε ότι αυτό χρειάστηκε πολλή δουλειά για να γίνει. Αυτό που θέλω να σας μείνει από το σημερινό βίντεο είναι να κυνηγάτε τα όνειρά σας, ακόμη και αν κουράζεστε και αν εξαντλείστε. Τώρα έχουμε τις περισσότερες αντοχές και την περισσότερη ενέργεια που θα έχουμε ποτέ. Οπότε αξιοποιήστε τα όλα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Bye!